cultures et de multiples peuples. Η Ευρώπη στην ουσία δηλαδή θα πρέπει ως μια κοινότητα να δεχτεί όλες τις διαφορετικότητες και όλες τις διάφορες κουλτούρες και λαούς. Il faut qu'elle en tire les conséquences. Être ce qu'elle est, c'est-à-dire cette diversité, c'est-à-dire l'Europe des valeurs, et non pas demain l'Europe de la force telle qu'elle a subi dans le passé. C'est une mutation de civilisation qui est en cours. Δηλαδή στην ουσία θα πρέπει η Ευρώπη να σέβεται τη διαφορετικότητα, να σέβεται όλες τις εθνότητες και τους πολιτισμούς και πάνω σε αυτές τις αξίες να βασίζεται η Ευρώπη και όχι πάνω στα σύνορα τα οποία δημιουργήθηκαν με βία. Le processus politique, pour dépasser le stade des États hérités du passé, de leur enfermement, de leur idéologie qui nie les différentes cultures sur leur territoire, pour dépasser ce stade-là, il faut prendre en compte la réalité de la diversité européenne. Θα πρέπει η Ευρώπη να δεχτεί όλη τη διαφορετικότητα στους χώρους της και μόνο αν δεχτεί τις αξίες και τις διαφορετικότητες θα μπορέσει να πάει μπροστά. L'Europe est déjà une grande puissance commerciale. Μπορούμε να πούμε ήδη ότι η Ευρώπη είναι μια πολύ μεγάλη οικονομική δύναμη. Elle est, dit-on encore, un nain politique. Αλλά από πολιτικής απόψεως μπορούμε να πούμε ότι είναι ακόμα ένας νάνος. Mais on se rend compte que dans le monde entier, on attend quelque chose de l'Europe. Αλλά μπορούμε να δούμε ότι τη σήμερα ημέρα όλοι περιμένουν κάτι από την Ευρώπη. Le processus sera long. Αυτή η διαδικασία θα διαρκέσει πολύ. Mais vous, nous le commençons depuis longtemps parce que l'Europe ne peut pas exister sans nous. Αλλά εσείς και εμείς εδώ και πολύ καιρό ξεκινήσαμε τη διαδικασία αυτή και χωρίς εμάς δεν μπορεί να επιτύχει τους στόχους της Ευρώπη. Un père fondateur de l'Europe a dit, si c'était à refaire, j'aurais commencé par la culture. Κάποιος από τους μεγάλους άντρες της Ευρώπης κάποτε είπε ότι αν θα πρέπει ξανά από την αρχή να χτίσουμε την Ευρώπη, θα πρέπει να ξεκινήσουμε από τον πολιτισμό. Macédoniens, Corse, nous sommes la culture de l'Europe. Η Μακεδονική, η Κορσική, είμαστε μέρος του πολιτισμού της Ευρώπης. Nous ne sommes pas des survivants du passé, nous sommes ceux qui garantissons l'avenir. Εμείς δεν είμαστε ανθρώποι οι οποίοι επέζησαν μετά από κάποιες μάχες, αλλά είμαστε οι άνθρωποι οι οποίοι είναι το μέλλον της Ευρώπης. Nous rétablissons le sens des valeurs, des droits de l'homme, des droits des peuples. Θέτουμε ξανά από την αρχή τα ίδια θέματα, τα ίδια ερωτήματα σε ό,τι αφορά τα ανθρώπινα δικαιώματα. C'est pour ça que nous devons, dans notre diversité, nous connaître, nous aider, nous soutenir. Και γι' αυτόν τον λόγο εμείς ως διαφορετικοί λαοί θα πρέπει να βοηθιόμαστε μεταξύ μας και επίσης και εσείς να βοηθάτε κάποιους άλλους. Alors on peut douter, on peut se demander, oui mais si petit, nous ne faisons que survivre. Πάντα υπάρχει μια αμφιβολία πώς μπορούμε εμείς τόσο μικροί να πετύχουμε κάποιο σκοπό μας. Et si l'Europe va exister réellement, si vraiment elle va apporter un changement de civilisation, c'est à partir des valeurs que nous incarnons, aussi modestement que nous le faisons dans la réalité, mais qui sommes porteurs d'avenir. Εάν θέλει η Ευρώπη να υπάρχει και στο μέλλον, θα πρέπει να δεχτεί όλες αυτές τις διαφορετικότητες και να δεχτεί ότι στο μέλλον της υπάρχουμε κι εμείς. Alors l'ALE a commencé ce combat difficile il y a déjà quelques années. Η συμμαχία μας εδώ και αρκετά χρόνια έχει ξεκινήσει τον αγώνα αυτό. D'autres qui n'appartiennent pas à l'ALE vont dans le même sens. Όπως επίσης και άλλοι οι οποίοι δεν είναι μέλη της συμμαχίας μας, αλλά έχουν τους ίδιους σκοπούς και κάνουν τους ίδιους αγώνες. En tant qu'ancien de l'ALE, je vous
salue fortement en tant que frère européen. Ως παλιό μέλος της Συμμαχίας των Αγώνων αυτών, πολύ δυνατά σας χαιρετώ και σας δίνω το θάρρος να συνεχίσετε τους αγώνες.